Αγάπη μου, εδώ είσαι. Μην ανησυχείς, όσο έλειπες δεν έκανα ζημιές. Έλα ρε χάζο, ακόμα μου κρατάς μούτρα. Άδικα. Όχι. Γι' αυτό σκέφτομαι, δηλαδή από το πρωί σκεφτόμουν αυτό που μου είπες. Ποιο, ότι θα πάρω καινούριο τάμπλετ στη Χαρά? Μην αγχώνεσαι, αγάπη μου, από το μισθό μου θα τα βάλω. Όχι βρε Λιδία, ότι δεν παίρνεις κάτι για σένα. Παίρνω, αχαριστία. Εντάξει, ήμουνα λίγο υπερβολικός, γι' αυτό θέλω να επανορθώσω. Α, θα πάρεις εσύ το τάμπλετ στη Χαρά. Τάμπλετ στη Χαρά και σε σένα κάτι άλλο. Σάβα, τι είναι αυτό? Η συγγνώμη μου. Πολύ ακριβή συγγνώμη είναι αυτή. Έτσι δεν λένε, ότι τα λάθη πληρώνονται ακριβά. Είναι τέλειο. Σε ευχαριστώ πολύ, αγάπη μου. Μωρό μου. Αχ, σε ευχαριστώ. Είδες πως τα ξεχνάνε όλα με ένα χρυσαφικό. Μη μου το χαλάς τώρα. Αχ, είναι υπέροχο. Και ταιριάζει με όλα, Τότε να το φοράς συνέχεια να κάνουμε απόσβεση. Τι είναι πανάκριβο ρε Λιδία. Πάντως αυτή τη φορά ξεπέρασε τον εαυτό σου. Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Γι' αυτό σου λέω, αυτό τουλάχιστον να το προσέχεις. Πάλι με λες απρόσεκτη. Έλα μωρέ Λιδία, μια υπενθύμηση έκανα. Τι είμαι ρε Σάβα, 10 χρονών, εννοείται πως θα το προσέχω. Το ελπίζω. Αγάπη μου, είναι τέλειο, σε ευχαριστώ. Αγάπη, φεύγω, Τα παιδιά τα πας εσύ σχολείο, έτσι. Ναι, τώρα τελειώνουμε το πλήσιμο και φεύγουμε. Α, Λιδία, κοίτα μην ξεχαστείς, θα έρθει ο ηλεκτρολόγος το 10 η ώρα για τον πίνακα. Τι ωραία που θα περάσω πάλι στην άδειά μου. Έλα μωρέ Λιδία. Ρε Λιδία, αυτό πάλι ξέμπαρκο το έχεις αφήσει. Ρε αγάπη μου, τι θες, να το φοράω στο πλήσιμο να πέφτουν πάνω από ρεπαντικά? Να μην τα αφήνεις δεξιά και αριστερά, αυτό λέω μόνο. Αχ, αγάπη μου, θα το φορέσω, είπαμε, θα το προσέχω. Να, ορίστε, το φοράω. Καλέ! Τι θες, σου μπαίνει? Αχ, Σάβα, έχουν πριστεί τα δάχτυλά μου από τις δουλειές. Τότε βάλ το ρε Λιδία στην κοσματοθήκη σου. Παιδί μου, μέχρι να πάω τα κορίτσια και να γυρίσω, θα έχουν ξεπριστεί, θα το φορέσω πάλι. Και όσο δεν το αφήσεις εκεί. Καλέ, τι θα πάθει για 20 λεπτάκια? Λιδία μου, και χτες το βρήκα πάνω στο κομοδίνο. Παιδί μου, έβαλα κρέμα στα χέρια μου πριν τον ύπνο, δεν ήθελα να το πασαλείψω. Και προχτές πάνω στο πλυντήριο. Μπήκα να κάνω ένα ντους για 5 λεπτά, το άφησα. Έτσι όπως πάμε όμως και κάτι μπορεί να πάθει. Τι θέλεις ρε Σάβα, κάθε φορά που το βγάζω να κάνω μια δουλειά να πηγαίνω να το αφήνω στην κοσηματοθήκη και μετά από μισό λεπτό να πηγαίνω το ξαναπαίρνω? Καλά, κοίταξε μην πέσει σε κανένα ροχίτη και το κλαίμε. Έλα Σάβα μου, πήγαινε σε παρακαλώ, δεν θα συνομωτήσω το σύμπαν να χάσω εγώ το δαχτυλίδι, πήγαινε. Κορίτσια, ο μπαμπάς φεύγει. Άντε ρε κορίτσια, άντε, έχουμε αργήσει. Έλα Μπέλα. Ποτέ πρόλαβες καλέ και το πήρες χαμπάρι? Α, το ξέχασα, το έβαλα στο Instagram. Το έδειξες και στη μαμά? Α, και στην Αλίνα. Και στην Ελένη. Καλά, viral το δαχτυλίδι. Μόνο να μην το ματιάσουμε. Ναι, παιδί μου, από λευκόχρυσο είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο ρε Μπέλα, αλλά δεν μπορώ να το ευχαριστηθώ. Έχουν πριστεί τα δάχτυλά μου και το έβγαλα για να... Καλέ, το έχω ξεχάσει από το πρωί στην κουζίνα. Κάτσε να πάω να το πάρω, μη γυρίσει ο Σάβας και το βρει, γιατί ποιος ακούει την κρίνια του πάλι. Δεν το ξέρεις, μόνο σε θηρίδα που δεν πρέπει να το βάλω για να μην πάθει τίποτα. Έγινε. Έλα, Μπέλα, τα λέμε μετά. Έλα, γεια. Έλα, Παναγία μου. Πού πήγε καλέ, δεν το είχα αφήσει. Σάβα, ήρθες. Ναι ρε Λιδία, πω, πολλή δουλειά σήμερα, άργησα Θα μπορούσες λίγο ακόμα. Τι πράγμα? Όχι, λέω, αν είχες δουλειά, ελπίζω να την ολοκλήρωσες. Αγάπη μου, εγώ θέλω να είσαι επαγγελματίας. Ναι μωρέ, μια χαρά. Θα τσιμπήσουμε κάτι, τι ώρα θα πάμε στο Ζούζουνετς? Και που το βάλες? Αυτό είπα τώρα, να τσιμπήσω κάτι. Πρώτο πλάνο με χεράκια. Καθαρά είναι. Έλα ρε Σάβα, τώρα γύρισες από τη δουλειά και θα φας με άπλυτα χέρια. Τι παράδειγμα θα δώσουμε στα κορίτσια? Τα κορίτσια είναι στα αγγλικά. Και θα προδώσεις τις αρχές που ιδρώσαμε για να τις αποκτήσουν μόνο και μόνο επειδή λείπουν. Όχι, δεν θα το επιτρέψω αυτό, έλα. Καλά, θα τα πλύνω εδώ. Σάβα, είναι το ίδιο το απορριπαντικό των πιάτων με το κρεμοσάπουνο. Το κρεμοσάπουνο είναι 100% αντιμικροβιακό. Καλώς. Λιδία, δεν σε ρώτησα. Τι έγινε, Σάβα? Με τον ηλεκτρολόγο όλα καλά? Ναι, μια χαρά. 5 λεπτά του πήρε να το φτιάξει. Άντε, πήγαινε. Ναι. Λιδία. Τι είναι πάλι, μωρέ, Σάβα? Δεν πιστεύω να σου πήρε